υποκριτικής. Θα απολαύσετε αρκετά κομμάτια. Φέτος δουλέψαμε μονολόγους. Και θα δείτε πόσο διαφορετική σκηνοθεσία έχει γίνει που δεν καταλαβαίνεις ότι είναι μονόλογος. Που μονολογεί ένας άνθρωπος, όπως ξέρετε. Λοιπόν, θα ήθελα να τους δώσετε ένα πολύ θερμό χειροκρότημα, γιατί και εκείνοι έχουν ανάγκη από εσάς, τη δική σας θετική ενέργεια. Αυτά, ξεκινάμε. Και άλλαξε όλη μου τη ζωή. Τώρα, αν μου συμβεί κάτι άσχημο, μπορώ να δω τη θετική του πλευρά. Αν μου συμβεί μια πραγματικά άσχημη μέρα, ή αν κάποιος που νόμιζε για πολύ καιρό, καλό μου φίλο, με προδώσει ή με χτυπήσει να μου γίνει τα καταραμένα μηχανάκια που πάνε αντίθετα στο μονόδρομο, και εγώ δεν έχω φτάσει προς εκείνη την κατεύθυνση και έχετε πάνω μου να με σε κατέψει, να με σκοτώσει. Να σκεφτούμε όλα αυτά και λέω: το ποτήρι είναι μισοάδιο, όχι μισογεμάτο. Το παράποντα. Η δύναμη της νύχτας, το ποτήρι είναι μισογεμάτο, όχι μισοάδιο. Φυσικά, αν πέσει πάνω σου από αυτά τα καταραμένα μηχανάκια, το ποτήρι δεν θα είναι ούτε μισοάδιο, ούτε μισογεμάτο. Θα είναι 1000 κομμάτια και εσύ θα είσαι ή νεκρός ή στο νοσοκομείο. Αλλά προσπαθώ στα αλήθεια αυτές τις μέρες να είμαι ευτυχώς. Είχα συγχαρεί τον εαυτό μου. Έπρεπε κάτι να κάνω να το αλλάξω. Μισογεμάτο, όχι μισοάδιο. Έπρεπε να λέω στον εαυτό μου: δεν έχεις καρκίνο, τουλάχιστον όχι ακόμα. Δεν είσαι τυφλός, δεν είσαι από τα παιδάκια που πεθαίνουν στην Κίνα, την Ινδία, την Αφρική από την πείνα. Και το λέει Βασίλειο μέχρι την Ανατολή, μα για όνομα του Θεού, πώς μπορείς να τα απολαμβάνεις. Και τώρα τα απολαμβάνω. Εκτός ότι έχει σύννεφα και δεν μπορείς να μπεις στον ήλιο, ή αν κάνει κρύο, ή αν κάνει ζέστη. Νομίζω ότι χρειάζομαι μερικά στην αυτογνωσία ακόμα. Δεν το έχω βρει για το πώς πρέπει να είμαι θετικός.
Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να είμαι κριτικός, γιατί είμαι πάρα πολύ ευαίσθητος στην ενέργεια που λαμβάνω από τους γύρω μου. Είμαι απλά παρανοϊκός. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, παλιότερα δεν ήθελα να πάω από το σπίτι, γιατί φοβόμουν να έρθω σε επαφή με τους ανθρώπους. Θα έχετε όλοι σας μια παρόμοια εμπειρία, όπου ο τυπητεράς στο μετρό που κάθεται στο ίδιο βαγόνι μαζί σου απέναντί σου. Και σε κοιτάει και να ρωτιέσαι, θέλει να με σκοτώσει ή να με τρομάξει. Θα πω είναι πολύ αποδοτικό και αυτό. Οι εκνευριστικοί τύποι στο σινεμά που με το παίζουν την κλέναξη της ταινίας, μιλάνε και μιλάνε σταμάτητα. Και ξέρεις ότι δεν έχει κανένα νόημα να τους πεις να σταματήσουν. Γιατί ακόμη και αν σου κάνουν τη χάρη, σε όλη τη διάρκεια της ταινίας σου παίρνουν αρνητικά vibes και δεν θα μπορείς να παρακολουθήσεις την ταινία. Βέβαια υπάρχει πάντα η επιλογή να πας σε κάπου, να αλλάξεις θέση. Αλλά ο καινούργιος σου διπλανός θα σου λέει ασταμάτητα και το χρούτς στα αυτιά σου δεν θα μπορείς να σκέφτεσαι και να δεις την ταινία. Οπότε δεν πάω στο σινεμά. Ποιος ο λόγος? Βέβαια, όσο το και να αποφεύγεις να πας στο σινεμά, δεν μπορείς να φύγεις να πας στο σούπερ μάρκετ. Τις προάλλες που πας στο σούπερ μάρκετ να αγοράσουν ένα κονσέρβα του κόσμου και ξαφνικά αισθάνομαι κάποιος μου μια ανισόρροπη παρουσία. Είχε κάτι πάνω που με έκανε να πιστέψω ότι δεν είναι καλά αυτό το άτομο και σκέφτηκα ότι δεν είναι καλό να κοιτάς τους τρέλους μες στα μάτια και είπα ότι θα κάνω, ότι κοιτάζω την κονσέρβα, είναι λαμπιού ή νερού και εκείνη θα βαρεθεί και θα φύγει. Αλλά τι γι' αυτό πάω! Μου δίνει μία με ξαπλώνει κάτω και μου φωνάζει. Θα κάνετε στην άκρη παλαιομαλάκα! Τώρα, γιατί το έκανα αυτό. Μου πέρα κάνω στην άκρη και δεν έκανα. Σύμφωνοι. Εγώ δεν λέω σε αυτό που νιώθω. Όπως οι εκνευριστικούς τύπους του σινεμά. Αλλά δεν παράγω τους ανθρώπους στα κεφάλια τους. Θέλω να πω, αν το αναλύσουμε, αν δεν κοιτάξουμε τη θετική του πλευρά, ενώ σε αυτή η γυναίκα να είχε κάτι, μια απολεμμένη ιστορία που την έκανε να με βαρέσει το κεφάλι. Και αν ήξερα την ιστορία της ζωής της από την αρχή που γεννήθηκε μέχρι τώρα, ίσως να καταλάβαινα τι την έκανε να με βαρέσει το κεφάλι. Αλλά ακόμη και αν ήξερα που δεν ήξερα, το δικό μου κεφάλι χτύπησε και αυτό είναι πάρα πολύ άδικο. Με κάνει να μην θέλω να πω το έξανα από το σπίτι. Είμαι η κυρίαρχη πηγή ενέργειας της ζωής μου. Αυτό είναι το πόνο του παρόντος. Αυτό είναι το πόνο του παρελθόντος. Στα μέρη του σώματος μου υπήρχε πόνος, τώρα υπάρχει φως, αγάπη, χαρά. Αυτό ήταν μια θετική σκέψη. Η θεωρία της θετικής σκέψης είναι ότι όταν πεις κάτι για τον εαυτό σου, τον είναι στόντα χρόνο, να σου συμβαίνει δηλαδή τη στιγμή εκείνη που το λες, τραβάς κατά πάνω σου θετική ενέργεια. Για παράδειγμα, ποιος πιστεύετε ότι θα έχει μια καλύτερη ζωή? Κάποιος που όλη μέρα λέει η ζωή μου είναι σκατά, η δουλειά πάει το κακό στο χειρότερο, δεν με αγαπάει κανείς, ζωή μου αποφεύγουν, ή κάποιος που λέει ότι η ζωή μου είναι άνετη και ωραία, όπου και να γυρίσω να κοιτάξω αν μου χαρίσουν φιλία, λεφτά. Σαφώς. Στη δεύτερη περίπτωση, ο άνθρωπος θα ζήσει πολύ καλύτερα. Υπάρχει όμως και η θεωρία της αρνητικής σκέψης που λέει ότι η αρνητική σκέψη προκαλεί τα κακά που μας συμβαίνουν. Άρα είμαστε υπεύθυνοι για τα κακά που μας συμβαίνουν. Μήπως θα πρέπει να εξετάσω το γεγονός ότι έκανα κάτι εγώ για να οδηγήσω τη γυναίκα να με βαρέσει το κεφάλι. Ή επειδή γίνομαι πάρα πολύ αρνητικός, μήπως θα πρέπει να έχω συμπεριφερθεί κάπως αλλιώς. Δηλαδή, αντί να παρίστανα ότι δεν την είδα, θα μπορούσα να τη ρωτήσω αν συμβαίνει κάτι και εκείνη ίσως να μου είχε πει στέκεστε μπροστά μου και να είχα κάνει στην άκρη. Ή να μου είχε απαντήσει επιθετικά. Γιατί? Ή σε μια άλλη ερώτηση, σας συμβαίνει κάτι, σας βλέπει πολύ ταραγμένη, έχετε πολύ προβληματισμένη, ίσως να έχει καταλάβει ότι συμμερίζομαι το πρόβλημά της και έτσι να έχει χαλαρώσει και να μου είχε πει τι συμβαίνει. Βλέπετε λοιπόν, δεν πρέπει να αισθάνομαι θύμα, έχουμε τη δύναμη. Μπορούμε να αλλάξουμε τις σκέψεις μας από αρνητικές και θετικές. Δηλαδή, αν αισθάνομαι άσχημα, μπορώ να επιλέξω να αισθάνομαι καλά. Πώς αισθάνομαι αυτή τη στιγμή? Αισθάνομαι μια χαρά. Όλα είναι μια χαρά. Βέβαια, αυτό είναι επιφανειακό, γιατί κατά βάθος όλοι έχουμε ένα άγχος μέσα μας που μας τρώει. Αλλά δεν είναι το άγχος μέρος της ανθρώπινης υπόστασης. Είναι πως έχω παραπάνω άγχος. Φυσιολογικό, γιατί έχω ψυχολογικά προβλήματα. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, μάλλον δεν έχω ψυχολογικά προβλήματα. Μήπως δεν τίλασα όσα έπρεπε να μου μωρό.
Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν μπορούν να ξεφορτωθούν όλα αυτά τα πυρηνικά απόβλητα, αλλά και για αυτούν. Κατασκευάζουν κι άλλα. Με συγχωρείτε, προσπαθούσα να είμαι ευτυχισμένος. Θα προσπαθήσω πάλι. Συγγνώμη, αλλά μόλις θυμήθηκα κάτι που διάβασα σε μια εφημερίδα για ένα 14χρονο παιδί στη Μοντάνα. Το σκότωσε του καθηγητή της γεωμετρίας επειδή μηδένισε το γραπτό. Είναι τρελό! Το ακόμα πιο τρελό όμως είναι ότι ως καθηγητής δεν είχε πάει εκείνη τη μέρα στο πανεπιστήμιο, είχε πάει αντικαταστάτρια και σκότωσε την αντικαταστάτρια. Σήκωσε το όπλο, την πυροβόλησε και τη σκότωσε. Πώς μπορώ να το ξεπεράσω αυτό? Θέλω να πω καλή θετική σκέψη, αλλά πώς μπορείς να αποφύγεις τέτοια πράγματα? Και μην ξεχνάμε την ρήμα του όζοντος, τη ρήπανση του περιβάλλοντος, την όξινη βροχή. Ωχ, Θεέ μου, είναι τόσο αποθαρρυντικό. Αλλά τι να σου κάνει και ο Θεός? Δεν λέω, εντάξει, είναι καλό να πιστεύεις στο Θεό και στη μεταθάνατο ζωή, αλλά μου έρχεται κάτι άλλο που να μείνω στο μυαλό μου. Τα Όσκαρ, με τη Γιν Πάσιτζερ, στο LA πιστευτικό. Που ήταν όλοι πάνω στη σκηνή και κρατούσαν το Όσκαρ και πανηγύριζαν. Τους βοήθησε ο Θεός να κερδίσουν το Όσκαρ. Και σκέφτομαι εγώ τώρα. Ο Θεός, ας πούμε, έλειπε από το ολοκαύτωμα, αλλά ήταν στα Όσκαρ. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό. Είναι η κυρίαρχη πηγή ενέργειας της ζωής μου. Φεύγει ο θυμός και τον καθιστώ με φως, γαλήνη, χαρά, φως και φαλήνη. Όλα πηγαίνουν άψογα, εκτός από τις σχέσεις, την καριέρα και τα υδραυλικά. Το συγγνώμη, θέλω να είμαι θετικός, αλλά δεν μου γίνεται στιγμή, αλλά καλό είναι και αυτό δεν πειράζει. Κάτι που έμαθα στο σεμινάριο γνωσίας είναι ότι κατακρίνω πάρα πολύ τα πράγματα. Κάποια πράγματα απλά είναι και δεν πρέπει να βάζουν ταπέλα. Όπως επίσης δεν πρέπει να κατακρίνουν τα συναισθήματα. Και κάτι άλλο που έμαθα στο σεμινάριο γνωσίας είναι ότι πρέπει να συγχωρούμε τον εαυτό μας για πράγματα που δεν έχει καταφέρει. Για παράδειγμα, εγώ θα ήθελα να είμαι ένας καθηγητής πανεπιστημίου κάπου στη Βοστόνη, ας πούμε. Ξέρετε, 3 μήνες άδεια, ξέρει έρευνες. Είμαι πολύ κοινωνιακός τύπος και όπως καταλαβαίνετε, δεν μου κάνει και σε δουλειά. Αντί για αυτού δουλεύω σε ένα περιοδικό. Εντάξει, δεν είναι άσχημη δουλειά, αλλά δεν είναι και κάτι σπουδαίο. Είναι κάτι μεταξύ τηλεπεριοδικού και πορνογραφίας. Όχι, εντάξει, είμαι υπερβολικός. Απλά θέλω να πω ότι πρέπει να παίρνω συνεντεύξεις από ηθοποιούς που αν βλέπονται τους φωτογραφίζουμε και ημίγυμνους. Και πολλές φορές έχω και για άλλο περιστατικό. Βλέπω τα σπίτι της Brooke Shields να με κυνηγάνε και του John Peck. Ξέρετε, δεν μ' αρέσει καθόλου να με ελκύουν οι άνθρωποι, ποιος είναι εγωιτευτικός και ωραίος, ανεξάρτητα αν είναι στάρι ή όχι. Είναι εξοδοτικό, σου ξέρετε την επιθυμία. Βέβαια, αν κάνεις σεξ με το άτομο που σε βοηθεύει, η επιθυμία κάπως ανακουφίζεται. Αλλά η σεξουαλική επιθυμία δεν ανακουφίζεται ποτέ πλήρως. Πρέπει να σε... Είναι σαν να θες να πας στο φεγγάρι. Πότε δεν μπορείς να πεις στο φεγγάρι. Όσο μαλάκας κι αν είσαι και θες να πάρεις το διαστημόπλαιο να πας στο φεγγάρι χωρίς να σε σταματήσουν οι άνθρωποι της NASA, θα καταλάβεις ότι το φεγγάρι είναι ένα κομμάτι από τίποτα. Και δεν έχει καμία σχέση με αυτό που επιθυμούσες. Αν υπάρχει Θεός, ο σχεδιασμός του για το σεξ είναι πέρα εξευτελιστικός. Είναι εξευτελιστικό να επιθυμείς. Δεν ξέρω. Και εσείς μπορεί να μην είναι για μένα, είναι πάντως. Συγχαμένα, κολόδι, παχύρευστα υγρά που ξεχύνονται από διάφορες τρύπες. Ίσως να είναι για εσάς κάτι το αντίστοιχο της καπέλας Χριστίνα. Για μένα δεν ξέρω. Μάλλον όχι. Εντάξει, και είμαι πάλι αρνητικός. Το σεξ μπορεί να μην είναι μόνο ιδιαστικό. Και σίγουρα, το ξέρω και εγώ αυτό, το ξέρετε και εσείς, και σίγουρα όταν καταλήξεις στο σπίτι κάποιοι ή κάποιες, ξέρω ότι θα περάσουν ευχάριστα γιατί θα είναι πολύ τυχερός. Και όπως υπονοεί το σπίτι κάποιοι ή κάποιες, μου αρέσουν και οι γυναίκες και οι άντρες. Δηλαδή πιο πολύ μου αρέσουν οι άντρες, αλλά δεν θέλω να το παραδέχομαι δημόσια. Τώρα θα μου πείτε γιατί. Το λέω δημόσια. Εδώ τι όχι. Όλοι τους συγγενείς που έχουν πεθάνει και όσοι ζουν χαίστηκαν να τους ξαναμιλήσουν. Και πράγματα όπως η απόφαση του Αρίου Πάγου ότι το σεξ μεταξύ δύο ενήλικων ομοφυλοφίλων που έρχονται σε επαφή με την θέλησή τους
βέβαια, μπορεί να εισβάλλει μέσα η αρχή προστασία δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα και να σα ζητήσει να αγοράσετε γάλα από κάποια ενεργό μάρκετ. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Τώρα, παλιότερα, για αυτή την έξι καταδικάζαν σε θάνατο. Αργότερα επειδή μειώθηκε σε απλό ευλογισμό και απλή φυλάκιση. Μέχρι πρόσφατα κιόλας, αυτή η έννοια ήταν τόσο φρικαλέα που ξανάκαζε η κοινωνία να λες ψέματα στον ίδιο του τον εαυτό για τις σεξουαλικές σου προτιμήσεις. Και αν δεν μπορούσες να πεις ψέματα, ξανάκαζε να το βουλώσεις και να ζήσεις έτσι μια ζωή. Και αν είχες και την ευγενή καλοσύνη, να μην κάνεις σεξ ποτέ στη ζωή σου με κανένα, θα ήξερες ότι η κοινωνία μετά θάνατον θα σου αναγνώριζε ότι διαχειρίστηκες αυτή την ευαίσθητη κατάστασή σου μετά και αυτοσυγκράτηση. Αυτό ήταν μια ευτυχής επιλογή. Το τίποτα και μετά ο τάφος. Βέβαια θα μπορούσε να πατρέψει κάποια γυναίκα που δεν ήξερε κάτι για σένα και έτσι τα ωραιότατα, να λούσατε και η ίδια δυστυχισμένη και αργανοποιητή. Ή μπορούσε να αυτοκτονήσεις. Βλέπετε αν υπάρχει κάποια επιλογή, κάποια λογική επιλογή σε αυτά. Δηλαδή, θέλω να πω ότι εγώ βλέπω ότι καταλαβαίνω ότι είναι παράλογο να ζητήσω από έναν ετεροφιλόφιλο να αρνηθεί τις σεξουαλικές φυσικές του επιθυμίες και να προτείνει ομοφιλοφιλικές. Οι άλλοι γιατί δεν μπορούν να κάνουν το ίδιο με μένα, αλλά την ανάποδη. Θέλω λογική κατανόηση από μέσα. Είμαι η κυρίαρχη πηγή της γάματο. Οι άνθρωποι έχουν πολύ περίεργες αντιλήψεις για τον Θεό. Οι χριστιανοί, ας πούμε, πιστεύουν ότι ο Θεός βαρέθηκε τόσο πολύ με τις σεξουαλικές δραστηριότητες των ομοφυλοφίλων που τους πέταξε έτσι μια αρρώστια φρικτή για να τους ξεκάνει όλους. Και περιμένει το 1978 για να το κάνει αυτό, ενώ οι ομοφυλοφιλικές πράξεις ήταν πολύ παλιότερα, τουλάχιστον το 1956. Δεν θέλω να τεμονίσω την πίστη σας στο Θεό. Αν πιστεύετε στο Θεό, απλά εγώ το πιστεύω. Και μην νομίζετε ότι είναι καλύτερο όταν δεν πιστεύεις στο Θεό. Περνάς λίγες στιγμές απόγνωσης και μετά είσαι το καιρό, σε παίρνει ο ύπνος. Είναι ένα με το σύμπαν. Είμαστε όλοι ένα με το σύμπαν. Είμαστε όλοι συνδεδεμένοι με την θεϊκή ενέργεια. Εγώ πάθω κατάθλιψη. Πρέπει να έχω καλή θετική σκέψη, αλλά να κάποιες φορές παθαίνω κατάθλιψη. Και μετά πέφτω και κοιμάμαι και ελπίζω σε ένα καλύτερο αύριο. Θα προσπαθήσω να είμαι ευτυχισμένος. Δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένος. Θα συγκεντρωθούμε στην αναπνοή μου. Μάλλον δεν σας έχω βοηθήσει όσο θα έπρεπε. Αλλά μην ξεχνάτε ποτέ αυτά που σας είπα για τη θετική σκέψη. Μπορούμε να αλλάξουμε τις σκέψεις μας σε θετικές. Και αν δεν μπορούμε, μπορείτε να διάσετε το νου σας και να πνεύσετε. Και πριν σας αποπαιρετήσω, ας προσπαθήσουμε να εισπνεύσουμε, να αναπνεύσουμε όλοι μαζί παρέα, εντάξει.